Tools. Εργαλεία. Hammer. Σφυρί. Sledgehammer. Βαριοπούλα. Screwdriver. Κατσαβίδι. Pliers. Πένσα. Wire cutters. Κόφτης καλωδίων. Wrench. Κλειδί. Adjustable wrench. Ρυθμιζόμενο κλειδί. Tape measure. Μετροτενία. Level. Αλφάδι. Square. Γωνία. Utility knife. Κοπίδι. Scissors. Ψαλίδι. Handsaw. Πριόνι. Drill. Τρυπάνι. Drill driver. Ηλεκτρικό κατσαβίδι. Drill bit. Μύτη τρυπανιού. Jigsaw. Σέγα. Chisel. Σκαρπέλο. File. Λίμα. Vice. Μέγενη. Clamp. Σφιγκτήρας. Soldering iron. Κολλητήρι. Paintbrush. Πινέλο. Paint roller. Ρολό βαφής. Putty knife. Σπάτουλα. Ladder. Σκάλα. Caulking gun. Πιστόλι σιλικόνης. Staple gun. Συραπτικό. Crowbar. Λωστός. Nail puller. Εξολκαίας καρφιών. Εργαλεία. Tools. Σφυρί. Hammer. Βαριοπούλα. Sledgehammer. Κατσαβίδι. Screwdriver. Πένσα. Pliers. Κόφτης καλωδίων. Wire cutters. Κλειδί. Wrench. Ρυθμιζόμενο κλειδί. Adjustable wrench.
Μετροτενία. Tape measure. Αλφάδι. Level. Γωνία. Square. Κοπίδι. Utility knife. Ψαλίδι. Scissors. Πριόνι. Handsaw. Τρυπάνι. Drill. Ηλεκτρικό κατσαβίδι. Drill driver. Μύτη τρυπανιού. Drill bit. Σέγα. Jigsaw. Σκαρπέλο. Chisel. Λίμα. File. Μέγενη. Vice. Σφιγκτήρας. Clamp. Κολλητήρι. Soldering iron. Πινέλο. Paintbrush. Ρολό βαφής. Paint roller. Σπάτουλα. Putty knife. Σκάλα. Ladder. Πιστόλι σιλικόνης. Caulking gun. Συραπτικό. Staple gun. Λωστός. Crowbar. Εξολκαίας καρφιών. Nail puller.